Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι, κοντά σας σήμερα στο πρώτο live του καταστήματος Ανιχνευτές Μετάλλων Κυρίτσης. Πολύ καλησπέρα σας, ευχαριστούμε που μας παρακολουθείτε και μας στηρίζετε όλα αυτά τα χρόνια. Ο σκοπός του σημερινού πρώτου live θα είναι να έχουμε κάποια αλληλοεπίδραση μαζί σας. Μπορείτε και βέβαια να μας ρωτήσετε ό,τι θέλετε πάνω στην έρευνα τους ανιχνευτές μετάλλων. Θέλω να κάνω παρουσιάσεις σύντομες και σε κάποια μηχανήματα, τουλάχιστον τα πιο δημοφιλή, ό,τι προλάβουμε θα το κάνουμε. Και προς το τέλος του σημερινού live θα κληρώσουμε και κάποια δωράκια. Υποτύπο quiz. Θα κάνω κάποιες ερωτήσεις, όποιος απαντάει σωστά θα κερδίζει και κάτι. Οπότε μείνετε μαζί μας. Από τι λοιπόν να ξεκινήσουμε? Να ξεκινήσουμε από ένα παιδικό ανιχνευτή μετάλλων, Junior Detector. Το έχετε δει, βιντεάκια, παρουσιάσεις. Πανεύκολο είναι, με ένα κουμπάκι ανοίγει και ο μικρός ερευνητής Indiana Jones μπορεί να κάνει εδώ τη μεγάλη του ανακάλυψη. Εγώ θα έλεγα πως η μεγάλη ανακάλυψη θα είναι ότι θα μπορέσει να βγει από τον ψηφιακό κόσμο, να είναι έξω στη φύση, στην παραλία, να παίζει και να διασκεδάζει όπως κάποτε, με το φυσιολογικό τρόπο. Πολλοί από εσάς έχετε δουλέψει μηχανήματα Quest. Έχουμε τον X5, έχουμε και τον X10 Pro. Αυτά τα μηχανήματα κυριολεκτικά σπάνε τα ταμεία για την τιμή τους και για την απόδοσή τους. 190 ευρώ το Quest X5 και είναι φορτιζόμενο με USB, δεν αλλάζουμε μπαταρίες. Σημαντικό αυτό για το κόστος χρήσης ενός μηχανήματος. Το Quest X5 λοιπόν είναι αδιαβροχοποιημένο, μπορεί ο δίσκος να μπει μέσα στο νερό και η οθόνη αντέχει εδώ στη βροχή. Σαν αντιπρόσωπος επίσημος της Quest για την Ελλάδα, έχω τσιτώσει αυτό το εργαλείο, το έχω φτάσει στη full απόδοσή του και δοκιμάσαμε ένα μεγάλο μέγεθος κυβωτίου πυρομαχικών ή διαστάσεων κατσαρόλας στο 1 μέτρο βάθος. Το έχετε δει αυτό ποτέ με κάποιο άλλο ανιχνευτή ανταγωνιστικό σε αυτή την τιμή, στα 190 ευρώ? Πιστεύω πως όχι, γιατί δεν μπορεί να γίνει. Πολύ τίμιο λοιπόν αυτό το μηχάνημα και πολύ εύκολο στο χειρισμό. Πολλοί φίλοι μας τα τελευταία 2-3 χρόνια ξεκίνησαν το χόμπι της ανίχνευσης μετάλλων με τους ανιχνευτές Quest X5 και το X10. Και είναι πολύ καλά μηχανήματα, δεν τα έχουν αλλάξει. Παλιότερα βλέπετε ξεκινούσαμε με κάποιο ανιχνευτή 150-200 ευρώ, απλά και μόνο για να μπούμε λίγο στο νόημα, αν μας αρέσει αυτή η δραστηριότητα. Το μηχάνημα δεν μας κάλυπτε, δεν είχε απόδοση και αν μας άρεσε η έρευνα, γρήγορα θα έπρεπε να το δώσουμε για να πάρουμε κάτι καλύτερο. Αυτό δεν συμβαίνει εδώ με τα Quest. Έχουμε κάποια ερώτηση, κάτι? Ναι, μας έχουν ρωτήσει τι ώρες μπορούμε να σας καλέσουμε στο κατάστημα. Βεβαίως, το κατάστημά μας είναι εδώ στη Λεωφόρο Αθηνών 193 στο Χαϊδάρι και λειτουργεί καθημερινά 9 με 2.30 και 5 με 8. Σάββατο 9 με 2.30. Απογευματινά εκτός Δευτέρας και Τετάρτης, 5 με 8. Θα χαρώ να καλέσετε και να ρωτήσετε οτιδήποτε σας ενδιαφέρει για έρευνα, ανιχνευτές μετάλλων, νομοθεσία, τα πάντα. Συνεχίζουμε? Συνεχίζουμε λοιπόν. Είδαμε τους δημοφιλείς ανιχνευτές Quest και το X10 Pro. Είναι μια αναβαθμισμένη, πιο δυνατή έκδοση του X5 στα 245 ευρώ. Επιπλέον μπαίνει και μέσα στο νερό, έχει φωτιζόμενη οθόνη, επιλογές μενού περισσότερες. Έχουμε ερώτηση? Έχουμε ερώτηση και από κάποιον που ήδη γνωρίζει κιόλας. Είναι ο Νίκος από τους Treasure Hunters στην Αλεξανδρούπολη. Καλησπέρα στους Treasure Hunters. Ο οποίος λέει τι ανιχνευτή προτείνεται σε έναν αρχάριο που ξεκινάει τώρα. Λοιπόν, φίλε μου, επειδή δεν έχει νόημα να δαπανίσει πολλά χρήματα, επειδή δεν θέλει να μπλέξει με διαδικασίες χειρισμούς και θέλει να το ευχαριστηθεί αυτό, να δει κατά πόσο του αρέσει και τι ευρήματα ενδεχομένως μπορεί να βρει στις περιοχές τις οποίες σκέφτεται και μπορεί εκεί στον τόπο του να πάει να ψάξει, θα πρότεινα Quest. Σπάει τα ταμεία. Έχουμε κάνει δοκιμές εδώ, air testing με το μηχάνημα αυτό στα 190 ευρώ με ένα διεύρο και το φτάνουμε 35 πόντους. Τι άλλο να θέλει κανείς? Έχουμε δοκιμάσει air testing το κυβότιο στο 1 μέτρο. Και αν θάψουμε μια κατσαρόλα, ένα μεγάλο μεταλλικό αντικείμενο, θα το χτυπήσουμε στο 1 μέτρο στο πρόγραμμα All Metal.
Είναι μια πολύ έξυπνη κίνηση για κάποιον να ξεκινήσει εδώ. Και ίσως και να μείνει εδώ. Βέβαια υπάρχουν και καλύτερα μηχανήματα, αλλά αυτός ο ανιχνευτής μας καλύπτει. Και έχει και την εξέλιξη, μπορούμε να του βάλουμε και το μεγάλο δίσκο, τον Beast, τον 33, να τους παραθέσω για να δούμε τη διαφορά εδώ. Με αυτό λοιπόν το δίσκο με το μεγάλο, με το Beast, έχουμε 30% αύξηση βάθους. Οπότε δεν μένει στάσιμο. Αν του αρέσει η έρευνα, αν έχει ευρήματα, εκεί στις μεριές που θέλει να ψάξει, τότε μπορεί να εξελίξει και το μηχάνημα αγοράζοντας ένα μεγαλύτερο δίσκο, όχι να αγοράσει άλλο ανιχνευτή. Πολύ σημαντικό. Ευχαριστώ για την ερώτηση, φίλε. Έχουμε κάποια άλλη ερώτηση? Όχι. Προχωράμε λοιπόν. Βέβαια τώρα οι μήνες του καλοκαιριού ήταν στο τέλος τους, αλλά ήταν πολύ δημοφιλής ανιχνευτής το Quest Scuba Tector και το Scuba Tector Pro. Λοιπόν, θέλω να σας δείξω τους λόγους για τους οποίους αυτό το εργαλείο είναι μοναδικό. Φυσικά στην αγορά υπάρχουν ανταγωνιστές οι οποίοι παρέχουν ανιχνευτή μετάλλων χειρός με δυνατότητα κατάδυσης. Υπάρχουν τέτοια μοντέλα στην αγορά, αλλά δεν έχουμε κάποια μοναδικά χαρακτηριστικά. Οι πελάτες ζήτησαν κάποιον τρόπο να βάλουν κάποια ράβδο προέκτασης, δηλαδή να μπορούν να δουλεύουν όρθιοι, να μην είναι ανάγκη να είναι σκυμμένοι όταν δουλεύουν στην παραλία. Το μηχάνημα λοιπόν εδώ παίρνει αυτόν τον αντάπτορα και εδώ έχει την ανοχή να βάλουμε οτιδήποτε σωλήνα, ακόμα και από ένα σκουπόξυλο. Βέβαια η Quest έχει κάποιον ανατομικό σωλήνα, αλλά πολύ γρήγορα και οικονομικά μπορούμε να βάλουμε οτιδήποτε σωληνάκι θέλουμε εμείς. Τι ζήτησαν λοιπόν οι πελάτες? Κάτι να είναι εργονομικό. Βλέπετε τι κάνει? Μαζεύει. Το έχω εδώ, βουτάω, βγαίνω, το ανοίγω, ψάχνω στην παραλία. Μπορεί να γίνει πολύ δηλαδή μικρό και να μην καταλαμβάνει χώρο στη μεταφορά. Ξέρετε εσείς τι εννοώ? Και όταν δουλεύουμε ειδικά μέσα στο νερό, είναι πολύ βασικό το ποινίο να δουλεύει παράλληλα με τον πυθμένα για να μην χάνει βάθος. Αν το ποινίο έχει κλείσει, χάνουμε βάθος. Δεν μπορούμε δηλαδή να κολυμπάμε πάντοτε σε μια στάνταρ απόσταση. Είναι πολύ σημαντικό και εργονομικό και λειτουργικό να μπορεί να κάνει αυτή την κίνηση. Αυτά λοιπόν τα χαρακτηριστικά δεν υπάρχουν σε άλλον ανιχνευτή μετάλλων χειρός για κατάδυση. Και συνεχίζω. Μοναδικό χαρακτηριστικό, έχει εδώ μια οθόνη και μας δείχνει μια μπάρα και υπολογίζουμε αν είναι βαθύ ή επιφανειακό αυτό που χτυπάει. Να ξέρουμε δηλαδή αν θα πρέπει να δώσουμε μεγαλύτερη προσπάθεια για να βγάλουμε το αντικείμενο. Θέλουμε περισσότερο χρόνο. Η αντιολισθητική του υφή εδώ, έτσι, που δεν χρειάζεται, δεν ξέρω αν φαίνεται αυτό σε εσάς, δεν γλιστράει όταν είναι μέσα στο νερό. Και να σας πω και κάτι άλλο. Οι ανταγωνιστές υπάρχουν και για να αλλάξουν ποινίο υπάρχει ένα σπήρωμα εδώ που πρέπει να βιδώσεις, να ξεβιδώσεις. Όσα περισσότερα αποσπόμενα μέρη έχει ένας υποβρύχιος ανιχνευτής, τόσο ενδυνάμει αυτά είναι προβλήματα για πιθανή εισρωή νερού. Εδώ, όταν είναι να αλλάξουμε ποινίο, δεν ξεβιδώνουμε τίποτα. Το ποινίο έρχεται μαζί με τη λαβή, όπως βλέπετε, αυτό είναι κενό μέσα εδώ. Και το ηλεκτρονικό μέρος είναι ανταλλάξιμο, τραβάω δηλαδή σε έναν κυλινδρόνο το μηχάνημα, το περνάω στον αξεσουάρ δίσκο και το μόνο αποσπόμενο μέρος είναι η τάπα της φόρτισης πίσω. Σας έχω καλά νέα, το ζητήσατε και θα γίνει εντός των ημερών πραγματικότητα. Ζητήσατε να υπάρχει δυνατότητα αγοράς του Scuba Tector Pro μόνο με το μεγάλο ποινίο το STP20. Δίνει 4 πόντους παραπάνω βάθος στο κέρμα, δίνει 10 πόντους σε μεγάλο αντικείμενο. Αυτό ήταν η αξεσουάρ. Όμως στην επόμενη παραγγελία, η οποία τρέχει εντός του Σεπτεμβρίου, θα έρθει το Scuba Tector Pro με το μεγάλο ποινίο STP20. Τι να πω, wow, έτσι. Αυτό το ήθελα κι εγώ, πραγματικά. Το είχατε ζητήσει τόσες πολλές φορές, αλλά μας δέσμευε ο κατασκευαστής. Η Quest λοιπόν μας άκουσε. Έχουμε κάποια ερώτηση, Γεωργία? Ναι, θα επιστρέψουμε πίσω στο H5, στο X5. Ναι. Έχουμε ερώτηση για το πώς το κάνουμε reset. Λοιπόν, αυτό υπάρχει ένα βιντεάκι στο YouTube, είναι πριν από 3-3,5 χρόνια. Είναι το κρυφό μενού, μπορείτε να το ψάξετε, του Quest X5 και X10. Για το reset απλά θα το κρατήσετε εδώ πατημένο και θα κάνει επανεκκίνηση μετά από μερικά δευτερόλεπτα. Ζητήστε το στο YouTube, γιατί αυτοί οι ανιχνευτές έχουν και κάποιες άλλες κρυφές δυνατότητες και τις είχαμε αναφέρει σε ένα βιντεάκι. Έτσι.
κρυφές δυνατότητες Quest X5 και Quest X10. Να τα θυμόμαστε και αυτά, βεβαίως. Λοιπόν, προχωράμε. Σε αυτούς που τα θέλουν όλα, υπάρχουν κορυφαίοι ανιχνευτές στην αγορά, αλλά το θέμα είναι ποιοι κάνουν τη διαφορά. Έχουμε ερώτηση. Να κάνουμε μία παύση για μία πολύ επικαιρή ερώτηση. Βεβαίως. Αν ο νέος Q35 είναι διαθέσιμος και αν κάνει για αρχάριο χρήστη. Λοιπόν, το νέο Quest Q35 είναι καθοδόν για την Ελλάδα και πιθανότατα θα τα παραλάβουμε αυτή την Πέμπτη. Οπότε, είμαστε έτοιμοι όσο αφορά τις οδηγίες χειρισμού. Θα έχουμε τα μηχανήματα στα χέρια μας, έχουμε πάρα πολλές προπαραγγελίες. Φυσικά θα γίνει και βιντεάκι, αλλά για να βγάλω κάποιες οδηγίες χειρισμού, κάποιο βίντεο στο YouTube για ένα μηχάνημα, θέλω να ψάξω πρώτα με το μηχάνημα για κάποιες ώρες. Το Q35 δεν θα είναι κάτι ξένο προς εμένα και προς εσάς. Είναι ένα Q30 με κάποιες επιπλέον δυνατότητες που ξεκλείδωσε η Quest και θα τις βρείτε μέσα στο μενού. Μπορούμε να αλλάξουμε τη συχνότητα. Okay. Έχει καλύτερο δίσκο, καλύτερη ποιότητα κατασκευής. Οπότε έρχεται, εντός της εβδομάδας θα τα έχουμε και σε κανένα δεκαήμερο πάνω κάτω θα βγάλουμε και το πρώτο βιντεάκι οδηγίες χειρισμού. Πολύ δημοφιλές, πολλές παραγγελίες. Ευχαριστώ για το ενδιαφέρον σας. Λοιπόν, σε αυτούς που θέλουν ένα κορυφαίο ανιχνευτή να κάνει τη διαφορά, γιατί κορυφαίοι ανιχνευτές υπάρχουν από πολλές εταιρείες. Ποιοι είναι όμως και για ποιους λόγους κάνουν τη διαφορά για να έχουμε αυτό το κλικ για να τους επιλέξουμε. Έχουμε εδώ την XP. Βλέπετε, XP Oryx με διαφορετικές επιλογές δίσκου, υψηλών σιγοτήτων 22 εκατοστά, X35. Έχουμε το Deus 2 στην έκδοση WS6 Master, το Deus 1 και το Deus 2 με το μεγάλο δίσκο των 34. Και η ερώτηση είναι γιατί να επιλέξω XP, γιατί συνδυαστικά αυτά τα χαρακτηριστικά δεν τα δίνει καμιά άλλη εταιρεία. Ποια χαρακτηριστικά? 5 χρόνια εγγύηση. Βρείτε μου εσείς μια εταιρεία να δίνει 5 χρόνια εγγύηση σε ανιχνευτή μετάλλων. Υπάρχει καμία. Ο ανιχνευτής είναι ασύρματος. Και τι σημαίνει ασύρματος? Τα έχουμε πει, κάποιοι φυσικά είναι και δεν τα ξέρουν. Εδώ είναι το τηλεχειριστήριο, βλέπετε. Αυτό είναι ασύρματο, μπαίνει μέσα στην τσέπη μου, γιατί έτσι θέλω. Και ο δίσκος κάνει έρευνα. Κάνει έρευνα, μπορώ να το βάλω μέσα σε ένα σάκο. Μπορώ να τον ρίξω 20 μέτρα κάτω σε ένα πηγάδι. Μπορεί να φύγει μακριά. Έτσι. Μπορώ σε κάποιο δύσβατο σημείο να ξεπηδώσω αυτό το ραβδάκι, να πάρω το δίσκο στα χέρια μου και να μπω μέσα σε κλαδιά και σε θάμνους που θα ήταν πρόβλημα να μπω με καλώδια και με μπαστούνια. Και αυτό είναι κάποιο παρελκόμενο της τεχνολογίας. Η τεχνολογία λοιπόν η σκέψη ήταν να μην υπάρχει καλώδιο, γιατί αυτό είναι μια κεραία και πιάνει ηλεκτρομαγνητικά παράσιτα, το κουνάς, έχει χαλκό μέσα, χτυπάει ψεύτικα ο δίσκος. Φορητό. Φανταστείτε ότι πάτε ταξίδι με τον ανιχνευτή. Έχετε μια βαλίτσα, ένα σάκο, πετάτε το δίσκο μέσα, μαζεύετε το μπαστούνι. Τι σημαίνει μαζεύετε το μπαστούνι και φύγατε. Τελείωσε. Αυτό ήταν όλο. Γρήγορο. Έτσι. Ούτε καλώδια να τυλίξεις, ούτε βίσματα να τη δώσεις, ούτε τίποτα. Αυτό λοιπόν το χαρακτηριστικό είναι το ασύρματο ανιχνευτή της XP. Δεν υπάρχει κανένας άλλος ανιχνευτής στην αγορά να είναι ασύρματος. 5 χρόνια εγγύηση. Το είπα. Ειρηνικό μενού στην οθόνη. Δύσκολο να το βρείτε σαν ανιχνευτή γιατί δεν ενδιαφέρονται αυτές οι μεγάλες εταιρείες. Πρέπει να μάθουμε ποιους πρέπει να υποστηρίζουμε. Αυτούς που ενδιαφέρονται για εμάς. Είναι αμφίδρομο. Αυτούς που δεν ενδιαφέρονται, μην τους υποστηρίζετε. Μας έδωσαν ελληνικό μενού. Και προχωράω. Στο νέο μοντέλο του XP Deus 2 υπάρχουν τα χαρακτηριστικά αυτά τα οποία σας είπα και κάτι πολύ σημαντικότερο. Ανιχνευτές μετάλλων οι οποίοι μπορούν να κάνουν κατάδυση. Υπάρχουν πολλοί στην αγορά. Κανένας όμως από αυτούς δεν είναι ψηφιακός, δεν έχει οθόνη να κάνει ανάλυση μετάλλου και να μπορεί να κατεβαίνει κάτω στα 20 μέτρα. 2 μέτρα, 3 μέτρα, 5 μέτρα, οκ. Ανιχνευτής να κάνει κατάδυση με οθόνη ψηφιακός, όχι με κουμπάκια, έτσι, μέχρι τα 20 μέτρα και ξεπερνάει τον ανταγωνισμό που πάει στα 5 μέτρα, είναι μόνο το Deus το 2.
Να συνεχίσω λοιπόν και να μιλήσω για το διαχωρισμό σε αυτά τα μηχανήματα. Οι παλιοί ξέρουν, οι νέοι θα το μάθουν τώρα, οι ανιχνευτές διαχωρίζουν, βγάζουν κάποιο νούμερο στην οθόνη. Οκ, το 0 είναι σίδερο, το 30 είναι αλουμινόχαρτο, το 80 είναι ευγενές μέταλλο. Τι συμβαίνει όμως σε κάποια μέταλλα τα οποία είναι φτιαχτά, είναι κράματα? Κάτι πολύ γαλβανισμένο, πολύ νικελωμένο, ένα κονσερβοκούτι, θα έχει μέσα του περιεκτικότητα σιδήρου και καλού μετάλλου. Και όταν δουλεύουμε με αριθμούς, θα πάρουμε καλό αριθμό. Εκεί λοιπόν εκεί την πατάνε όλοι οι ανιχνευτές, έτσι. Για να λυθεί αυτό το πρόβλημα, η XP έχει κάτι πολύ πιο γρήγορο από αυτόν τον στατικό, τον τεμπέλη αριθμό. Δείχνει ένα παλμογράφο εδώ στην οθόνη, είναι κάτι σαν καρδιογράφημα. Το έχουμε δείξει και σε πολλά βιντεάκια. Και με αυτόν τον τρόπο πλέον δεν σκάβουμε κάτι το οποίο είναι γαλβανισμένο, είναι τσίγκος, είναι λαμαρίνα, είναι αυτά τα παράγωγα του σιδήρου δηλαδή. Και αυτόν τον παλμογράφο θα τον βρείτε μόνο στα μοντέλα Deus. Ανώτεροι ακόμα και στο διαχωρισμό εξαιτίας του παλμογράφου. Πολλές οι παρουσιάσεις και στο Deus 1 και στο Deus 2 με τον παλμογράφο. Έχουμε κάποια ερώτηση? Είναι μια ερώτηση η οποία έχει ξαναναφερθεί, αλλά επειδή το ζητάνε πολύ, γιατί έχουμε και καινούριους στη παρέα, τι προτείνουμε για έναν αρχάριο, να το ξαναπούμε πάλι στα γρήγορα. Ναι, βεβαίως. Για τον αρχάριο έχουμε κάποιον ανιχνευτή, ο οποίος κυριολεκτικά έχει πάρει πολύ καλές κριτικές παγκοσμίως για το ότι αυτά που προσφέρει, το βάθος δηλαδή, για την κατηγορία του δεν μπορούμε να το βρούμε σε κάποιο άλλο ανιχνευτή, σε κάποια άλλη μάρκα. Είναι το μοντέλο Quest X5, έχει φόρτιση USB, δεν αλλάζεται μπαταρίες, ο δίσκος είναι αδιάβροχος, έχουμε κάνει δοκιμές air testing με ένα δίευρο 35 πόντους με μεζούρα και κυβότιο πυρομαχικών, το οποίο θα το δείτε εδώ. Αυτό είναι και το δείγμα μου, έτσι. Αυτά είναι το μέτρο σύγκρισης της απόδοσης των ανιχνευτών, αυτά τα δείγματα τα οποία έχουμε εδώ. Και αυτό το φτάσαμε με τον ανιχνευτή των 190 ευρώ και με τη μεζούρα, το φτάσαμε στο 1 μέτρο. Δεν υπάρχει λοιπόν αυτή η απόδοση. Ο ανταγωνισμός για αυτό το κυβότιο θα σας δώσει 50-60 πόντους, όχι παραπάνω. Και να θυμίσω και κάτι άλλο, κάνει απορρίψη εδάφους. Δεν είναι κλειδωμένο το έδαφος μέσα στη μνήμη του Quest X5. Θέλω να ψάξω σε σιδηρόπετρα, σε μαύρη άμμο. Κρατάω το κουμπάκι αυτός είναι όλος και όλος ο χειρισμός. Κάνω 3 φορές πάνω κάτω το δίσκο, ακούω το beep. Το μηχάνημα έχει φιλτράρει, έχει σβήσει τα ψεύτικα σήματα λόγω του μεταλλεύματος. Εάν ζητάτε έναν ανιχνευτή για να ξεκινήσετε, οικονομικό, δείτε το βάθος του και την απόρριψη εδάφους. Αν δεν κάνει απόρριψη εδάφους, αν υποτίθεται είναι κλειδωμένο αυτό στη μνήμη από τον κατασκευαστή, τότε δεν υπάρχει απόρριψη εδάφους. Θα έχετε ψεύτικα σήματα σε άλλες μεριές, σε κάποια δύσκολα χώματα, δεν θα πιάνετε βάθος. Θυμηθείτε, η ρύθμιση εδάφους πρέπει να γίνει στο συγκεκριμένο χώμα που ψάχνετε. Δεν υπάρχει τρόπος να κλειδώσει κανένας κατασκευαστής όλα τα χώματα μέσα στη μνήμη ενός μηχανήματος. Γι' αυτό επιλέξτε έξυπνα Quest X5. Συνεχίζουμε, έχουμε κάποια άλλη ερώτηση? Ναι, μας ρωτάνε πώς καταλαβαίνουμε το είδος του μετάλλου με το παλμογράφο του Deus, αν υπάρχουν οδηγίες γι' αυτό. Ναι, οδηγίες βέβαια θα βρείτε στα manual του Deus 1 και του Deus 2, αλλά αν θα μπείτε στο κανάλι μας στο YouTube Gold Detectors και κάνετε αναζήτηση στα βίντεο του καναλιού XP Deus 1, XP Deus 2, αν ζητήσετε και τη λέξη παλμογράφος, τότε θα δείτε τόσες πολλές δοκιμές που δεν χρειάζεται να διαβάσετε τις οδηγίες χειρισμού για να καταλάβετε τι κάνει ένας παλμογράφος. Ακόμα και οδηγίες χειρισμού. Ζητήστε οδηγίες χειρισμού XP Deus 2, αυτή είναι η λέξη κλειδί, XP Deus 2 οδηγίες χειρισμού και θα το δείτε. Και πολλές άλλες δοκιμές βέβαια που δεν είναι οδηγίες χειρισμού. Αλλά αυτό το βιντεάκι μου αρέσει, το προτείνω σε όλους τους αρχάριους που αγοράζουν XP. Είναι 45 λεπτά, βγάλει εκεί ας πούμε την εισαγωγή ένα 15 λεπτό που δείχνουν τα διάφορα κομμάτια του μηχανήματος. Είναι μισή ώρα full μάθημα για να μπείτε στο νόημα τι είναι ο παλμογράφος, πώς διαχωρίζει, τι παραπάνω κάνει ο παλμογράφος από τους αριθμούς αγωγημότητας που έχουν όλοι οι άλλοι ανιχνευτές δηλαδή και πώς μπορεί να σας γλιτώσει σκάψιμο, γιατί εκεί καταλήγουμε. Έχουμε κάποια άλλη ερώτηση? Πού μπορούμε να μάθουμε τιμές αν μπαίνουμε σε κάποιο site? Λοιπόν, μπορείτε στο e-shop μας, είναι το ανιχνευτές-kiritzis.gr. Εκεί είναι όλα τα μηχανήματα και οι τιμές τους και οι εκδόσεις τους. Σε κάποια μηχανήματα δηλαδή, στο πάνω δεξί μέρος κάνετε την επιλογή
είναι ένα drop-down menu και έχει τις εκδόσεις. Τώρα, για παράδειγμα, το Scuba Tector, που θα διατίθεται και με το μεγάλο δίσκο, θα έχει δύο επιλογές στη σελίδα προϊόντος. Θα είναι με το βασικό ποινίο ή με το έξτρα του STP20. Και να αναφέρω κιόλας πως αν μπείτε στο λογαριασμό μας εδώ πέρα στο TikTok, υπάρχει πάνω εκεί πέρα που είναι και το βιογραφικό, το link της ιστοσελίδας. Ναι, βεβαίως. Εκεί μπορείτε να δείτε τιμές και χαρακτηριστικά και βιντεάκια στο YouTube. Έχουμε στην παρουσίαση του κάθε μηχανήματος βιντεάκια με οδηγίες χειρισμού. Το Quest Q35 το αναμένουμε. Μέχρι στιγμή σας καλύπτει το βίντεο οδηγιών χειρισμού του Quest Q30 και τα επιπλέον που παρέχει το Q35 μετά από ένα δεκαήμερο από την παραλαβή του, 5η Παρασκευή το αργότερο σήμερα, θα δείτε και αυτό το βιντεάκι από έναν ανιχνευτή στην οικονομική κατηγορία τιμής, ο οποίος θα σπάσει και αυτό στα ταμεία. Έτσι. Έχουμε, από ό,τι καταλαβαίνω αυτή η ερώτηση, αν σπάει σε κομμάτια το X5, λογικά εννοούμε αν βγαίνουν οι ράβδοι. Το X5 έχει κάποια έξυπνη ράβδο, η οποία αποτελείται από τρία κομμάτια, όπως βλέπετε εδώ. Είναι το επάνω κομμάτι, είναι το μεσαίο και το κάτω. Εδώ υπάρχει πρόνοια που δεν τη βρίσκουμε σε άλλους κατασκευαστές. Όταν αφαιρέσουμε τη μεσαία ράβδο, η κάτω ράβδος εφαρμόζει και αυτή απευθείας στην πάνω. Γιατί μπορεί να γίνει αυτό? Γιατί κάποιος θέλει το μηχάνημα πραγματικά να είναι πολύ κοντό ή μπορεί να θέλουμε να το δώσουμε να το δουλέψει και κάποιο παιδί ή οποιοδήποτε ενήλικας ο οποίος δεν είναι και πολύ ψηλός, έτσι. Οπότε, σπάζοντας το όμως πλήρως, όπως βλέπετε, μπορεί να χωρίσει σε ένα οποιοδήποτε μικρό σακίδιο πλάτης και είναι και πανάλαφρο. Ο ανιχνευτής αυτός δεν κουράζει, είναι γύρω στα 800 γραμμάρια. Μου αρέσει πολύ το χαρακτηριστικό αυτό ότι εφαρμόζει η κάτω ράβδο στην πάνω χωρίς την ύπαρξη της μεσαίας. Και φυσικά ρυθμιζόμενη και η λαβή σε ύψος εδώ, όπως βλέπετε. Να απαντήσαμε και αυτή την ερώτηση. Αν τυχόν κάποια άλλη. Ο Νίκος, ωστόσο, σε αυτό απάντησε ότι μόνο τα XP. Λογικά εννοεί που είναι ασύρματος και φεύγει, το δείξαμε και πριν αυτό. Αν θες να το δείξεις άλλη μια φορά. Τα XP είναι ασύρματοι ανιχνευτές, δηλαδή μπορώ να βγάλω το τηλεχειριστήριο, να το φοράω στη σόλη μου, να το βάλω πάλι εδώ μέσα στην τσέπη μου να σας κάνω μια παρουσίαση. Μπορώ να ψάχνω με το μπαστούνι γιατί είναι πολύ πιο ελαφρύ τώρα. Είναι λιγότερο από 700 γραμμάρια, 770 είναι με το τηλεχειριστήριο. Αλλά μπορώ να κάνω και έχω και άλλες επιλογές του ασύρματου. Μπορεί να φύγει αυτό. Μπορώ να μπει σε ένα σάκο, να κουνάω σάκο και να κάνω έρευνα. Μπορώ να πάρω το δίσκο στα χέρια χωρίς το ραβδάκι και να μπω μέσα σε πλατιά, σε μια τρύπα. Μπορώ να ρίξω το δίσκο σε ένα πικάντι, να κατέβει κάτω 15 έως 20 μέτρα και να σκανάρει τα τυχώματα και εγώ να ελέγχω εδώ από το τηλεχειριστήριο. Έτσι. Η ανιχνευτής XP είναι ο ορισμός του φορητού, διακριτικού και του ελαφριού ανιχνευτή. Δεν θα βρείτε δηλαδή άλλο μηχάνημα να παρέχει αυτή τη δυνατότητα, ας πούμε, κινητικότητας, φορητότητας, πιο ελαφρύ και απόδοση σε βάθος, έτσι. Αν, ας πούμε, μπείτε στο κανάλι μας στο YouTube XP Oryx και πατήσετε αυτή τη λέξη κλειδί XP Oryx, είναι γύρω στα 30 βίντεο. Έχω δοκιμές από πελάτες οι οποίοι έχουν θάψει σε διάφορους όχθους από το πλάι, έχουν βάλει τσιμεντόλιθους, έχουν βάλει αντικείμενα, έχουν δει και παγούρι στο 1 μέτρο ακόμα, καταπληκτική απόδοση. Έχουν δει κυβότιο στο χωρίς κύληση να το φτάνει στο 1,60. Ό,τι κάνει ένας τέλειος, δηλαδή κορυφαίος ανιχνευτής και κάτι παραπάνω ακόμα θα σας το δώσει η XP. Ωραία. Να πούμε κάποιες ερωτήσεις ακόμη. Βεβαίως. Λοιπόν, έχουμε ένα σχόλιο που λέει κάνει τεστ βάθους το Q30 και το Q35. Το Q30 υπάρχουν βιντεάκια στο κανάλι μας στο YouTube. Ναι. Και το Q35 έρχεται σύντομα. Το Q35 θα ασχοληθούμε πάρα πολύ, φίλοι μου. Όταν θα το έχουμε διαθέσιμο Πέμπτη το αργότερο Παρασκευή. Θέλω να δείξω κάτι άλλο. Αυτό λοιπόν εδώ είναι το WS6 Master. Στην ουσία εδώ τι έχετε? Έχετε τα ασύρματα ακουστικά της XP. Για να δούμε εδώ η τεχνολογία λοιπόν των ηλεκτρονικών κυκλωμάτων μινιατούρας που έχει φτάσει. Αυτά εδώ είναι τα ακουστικά και δουλεύουν έτσι για να είναι άνετα στο πίσω μέρος του κεφαλιού μας, να μην έχουμε τώρα στέκες, να μην μας ενοχλούν έτσι.
Οπότε αυτά τα ακουστικά, όπως βλέπετε εδώ, έχουν οθόνη. Και η οθόνη έχει ελληνικό μενού και έχει το 95% των επιλογών, τις οποίες θα βρείτε εδώ στο τηλεχειριστήριο. Τι μπορείτε να κάνετε? Αν αγοράσετε τηλεχειριστήριο και αγοράσετε και τα ακουστικά αυτά εδώ, όταν ξεκινάει το τηλεχειριστήριο, ξεκινάνε αυτόματα και τα ακουστικά. Όταν σβήνετε το τηλεχειριστήριο, σβήνουν αυτόματα και τα ακουστικά. Οπότε αυτό εκτελεί χρέη ενός κλασικού ακουστικού, αλλά δεν σταματάει όμως εκεί. Αν θα σβήσετε το τηλεχειριστήριο και ξεκινήσετε τα ακουστικά από μόνα τους, τότε αποκτούν χρέη τηλεχειριστηρίου. Δηλαδή, ο δίσκος χτυπάει εδώ από τα ακουστικά. Μπορώ να βγω για έρευνα δηλαδή, με τα ακουστικά και να κάνω αυτό το πράγμα. Γιατί είμαι έμπειρος και ξέρω τους ήχους των μετάλλων. Είμαι ακόμα πιο φορητός και πιο ξεκούραστος και είμαι πιο ελαφρύ. Εάν θέλω το κάτι παραπάνω στην ανάλυση των στόχων, βγάζω τη μονάδα αυτή από τη στέκα. Ελάτε να δείτε εδώ τι θα κάνω. Έβαλα τη μονάδα εδώ από τη στέκα και τη βάζω σε αυτή τη βάση και την κουμπώνω εδώ στο μπαστούνι του ανιχνευτή. Και εδώ έχω τα μενού. Έχω ελληνικό μενού, έχω τις επιλογές, τα προγράμματα. Μπορώ να φτιάξω δικά μου προγράμματα, τόνους, αριθμούς, μετάλλων, τα πάντα έτσι. Οπότε κάνω έρευνα τώρα έτσι. Αν θέλω να ακούω, να το συνδυάσω με κάποιο ακουστικό, μπορεί να πάρει καλωδιακό ακουστικό. Μπορώ να το συνδέσω μετά με ασύρματα ακουστικά της XP, τα οποία είναι απλά, είναι μόνο για ήχο. Αν θέλω να είμαι ακόμα πιο φορητός και διακριτικός, τι μπορώ να κάνω? Απίστευτα πράγματα. Υπάρχει ένα μπρασελέ εδώ, θα το δούμε. Υπάρχει αυτό το μπρασελέ εδώ, στο οποίο μπορώ να βάλω αυτή τη μονάδα, εδώ να την κουμπώσω, έτσι. Να τη φοράω εδώ στο χέρι μου και μπορώ να πάρω με ένα hands-free καλωδιακό να έχω στο αυτή τον ήχο ή αυτό να είναι στο χέρι παράδειγμα και τον ήχο να τον ακούμε σε κάποιο ασύρματο ακουστικό να σας δείξω εδώ της XP, όπως είναι αυτά εδώ, το WSA 2, το WSA 2 XL, έτσι. Φανταστείτε τώρα η έρευνα να γίνεται με αυτά στο αυτή, το ρολόι στο χέρι σας και ο δίσκος να είναι 15 μέτρα μακριά, μέσα σε μια τρύπα, σε ένα πηγάδι, μέσα σε ένα σάκο, έτσι. Δεν υπάρχει πιο φορητός, διακριτικός, ελαφρύς ανιχνευτής από αυτά τα εργαλεία. Γι' αυτό η XP αξίζει την στήριξή μας και την έχει από την Ελλάδα, να το ξέρετε. Σε ποια περιοχή βρισκόμαστε? Είμαστε Αθήνα, Λεωφόρος Αθηνών 193 στο Χαϊδάρι. Βεβαίως. Το γράφει επίσης αυτό και στο βιογραφικό, στο προφίλ μας, εδώ στο λογαριασμό του TikTok, μπορείτε να το δείτε. Ποια η διαφορά X5 με X10 Pro και ποια πρόταση για αρχάρο ανάμεσα σε αυτά τα δύο? Βέβαια το έχουμε ξαναναφέρει πολλές φορές στο συγκεκριμένο. Ναι, αλλά είναι μια ερώτηση αυτό, ναι. Βάση. Και θα πρέπει να βάλουμε λοιπόν τις διαφορές για άλλη μια φορά κάτω στο τραπέζι. Θέλω να κάνω και ένα quiz όμως, θα σας δώσω και ένα δωράκι, έτσι, αλλά θα γίνει και αυτό σε λίγο. Λοιπόν, X10 Pro, ποια είναι η διαφορά με το X5? Για να δούμε τώρα, θα το βάλουμε side by side. Λοιπόν, κοιτάξτε, τι παραπάνω κάνει το X10 Pro? Προφανώς, έχει φως στην οθόνη, το οποίο ενεργοποιείται με ένα κουμπάκι εδώ στο πλάι. Okay. Έχει ένα επιπλέον πρόγραμμα, 3 στο X5, 4 στο X10. Είναι το πρόγραμμα του χειριστή. Βλέπετε εδώ το εξατομικευμένο του ανθρωπάκι. Εδώ δηλαδή ό,τι και να κάνω, αυτόματα αποθηκεύεται στη μνήμη σε αυτό το πρόγραμμα. Υπάρχει ένα μενού επιλογών εδώ, είναι αυτή εδώ η περιοχή, κάτω από τα προγράμματα, που εμφανίζει κάποιες ρυθμίσεις. Εδώ δεν υπάρχει αυτό. Μπορούμε να αλλάξουμε τόνους, να παίξουμε με το ψήθυρο, λοιπόν, να παίξουμε και με το διαχωρισμό μετάλλων καλύτερα. Το μενού επιλογών δηλαδή εδώ είναι το κάτι παραπάνω. Συν του ότι η ονομασία τους X5 και X10 σημαίνει ότι όταν χτυπάει το X5 βγάζει αριθμό και ανάβει μία από 5 μπάρες, γι' αυτό είναι X5, και το X10 Pro έχει τον αριθμό, τα ίδια νούμερα με το X5, αλλά έχει 10 μπάρες. Γιατί να έχετε παραπάνω μπάρες στο διαχωρισμό? Όταν θα μπείτε στο μενού και σβήσετε μία μπάρα από τις 5, ο διαχωρισμός είναι πολύ χοντρικός, ενδεχομένως να χάσουμε και κάποιο στόχο ο οποίος είναι κοντά στο στόχο τον άχρηστο. Όσες πιο πολλές μπάρες έχουμε το X10 Pro, θα κάνετε καλύτερες απορρίψεις. Έτσι, αν δεν μπείτε στη διαδικασία να κάνετε απορρίψεις, μπορείτε να δουλέψετε και με το X5. Το προκαθορισμένο πρόγραμμα των νομισμάτων απορρίπτει το σίδερο. Αν όμως θέλετε και άλλες απορρίψεις εκτός από σίδερο,
Αυτά θα γίνουν καλύτερα με το 10 Pro. Και συνεχίζω. Το 10 Pro έχει δόνηση στη χειρολαβή, μπορεί να μπει μέσα σε νερό, είναι full αδιάβροχη και η κονσόλα του. Στο X5 είναι αδιάβροχος μόνο ο δίσκος, στο 10 Pro μπαίνει και η κονσόλα μέσα στο νερό, έως και 3 μέτρα. Εκεί όμως προσοχή, δεν τα προτείνω για θάλασσα, προτείνω για γλυκό νερό, για ποτάμια και για λίμνες. Εκεί θα σας δουλέψει άψογα. Στο θαλασσινό νερό, αν θέλετε να κάνετε υποβρύχιες ανακαλύψεις, τότε θα σας πρότεινα το Q35, γιατί έχει πρόγραμμα για το αλατόνερο και φιλτράρει καλύτερα τα ψεύτικα σήματα από το αλατόνερο. Και μιας και που είμαστε ακόμη στο X10 Pro, τι βάθος πιάνει ένα αντικείμενο? Κοιτάξτε, αυτές οι δοκιμές έχουν γίνει. Μπορείτε να μπείτε στο κανάλι μας στο YouTube και να πατήσετε τη λέξη δοκιμαστήριο ή την playlist δοκιμαστήριο και θα δείτε διαφορετικά μεγέθη σε διαφορετικά βάθη. Μέγεθος λοιπόν κουτάκι αναψυκτικού, το οποίο το έχουμε όλοι και μπορούμε να συγκρίνουμε τους ανιχνευτές μας. Πήγαμε σε σκάμα από τσάπα, κάναμε θηρίδα στο πλάι 50 πόντους και βάλαμε το κουτάκι της Coca-Cola, το αλουμινίλιο, στους 50 πόντους και με λίγο αέρα και 60 πόντους μπορώ να πω. Πήγαμε στους 90 πόντους και βάλαμε αυτό το κυβότιο πυρομαχικών εδώ και το είχαμε και γύρω στους 10 πόντους αέρα, θα ψάξετε και θα τα βρείτε αυτά. Λοιπόν, στην τιμή αυτή, κανένας αντιπρόσωπος δεν έχει τσιτώσει τους ανιχνευτές στα 190 και στα 245, δεν μας έχει δείξει έργο αντίστοιχο, κάποια δοκιμή αντίστοιχη. Γιατί απλά δεν είναι δυνατό. Οι άλλες μάρκες λοιπόν αφήνουν για πιο κορυφαία μηχανήματα την απόδοση, είναι θέμα στρατηγικής, θέμα marketing. Η Quest θα δίνει όλα, ακόμα και από την οικονομική κατηγορία τιμής. Γι' αυτό στηρίξτε προϊόντα Quest. Άλλη ερώτηση. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε ερώτηση για τον ανιχνευτή που είναι ρολόι. Ναι. Πόσο κοστίζει? Λοιπόν, αυτό ο ανιχνευτής ρολόι μπορεί να είναι το Deus 1 ή μπορεί να είναι και το Deus 2, έτσι. Εδώ υπάρχουν διαφορετικές επιλογές. Θα ξεκινήσουμε στην έκδοση ρολόι από το Deus 1 από τα 600 ευρώ, 650 ευρώ ανάλογα το δίσκο και θα καταλήξουμε στο Deus 2, θα πάμε στα 850 ευρώ, το οποίο το βλέπετε εδώ. Μπορείτε φυσικά να αφαιρέσετε τη ράβδο και θα κατεβούμε γύρω στα 140 ευρώ από αυτή την τιμή. Σας κάλυψα, έχουμε και στην ιστοσελίδα μας έχουμε ανιχνευτής ρολόι. Δείτε το αυτό στην κατηγορία ανιχνευτές μετάλλων, είναι το Deus 1 και το Deus 2 το έχουμε σαν WS6 Master από τον κωδικό εδώ των ακουστικών, έτσι, WS6. Για να σας κάνω τώρα εγώ μια ερώτηση για να δίνουμε και κανένα δωράκι. Ο πρώτος φίλος ο οποίος θα απαντήσει πότε ξεκίνησε η επιχείρησή μας σε αντιπροσωπεία ανιχνευτές μετάλλων Κυρίτσι, ποια χρονιά ξεκίνησε, θα κερδίσει αυτό το νέο καπελάκι ανιχνευτές μετάλλων Κυρίτσι βέβαια. Πότε λοιπόν ξεκίνησε το κατάστημά μας? Καλά, στο κανάλι στο YouTube έχω και κάποιες συνεντεύξεις και η πρώτη συνέντευξη λοιπόν θα προδίδει αυτό, αλλά εγώ θέλω τον πρώτο που θα απαντήσει. Έτσι. Πότε ξεκινήσαμε σαν αντιπροσωπεία να πουλάμε ανιχνευτές εδώ στην Ελλάδα, ποια χρονιά? Και ο τυχερός θα κερδίσει αυτό το καπελάκι. Σας περιμένω. Να μιλήσουμε λίγο και για pinpointer. Το χόμπι της ανίχνευσης μετάλλων γίνεται πολύ δημοφιλές σε όλες τις χώρες και το πιο hot accessoire είναι το pinpointer. Μας βοηθάει να βρούμε το αντικείμενο γρήγορα την ώρα του σκαψίματος. Κλασικά λοιπόν, όταν θα χτυπήσει ο ανιχνευτής, κάνουμε ένα λάκκο, βγάζουμε τα χώματα έξω και είμαστε αναγκασμένοι να πέφτουμε κάτω και να περνάμε κούφτα τα χώματα εδώ από το δίσκο για να βρούμε το στόχο. Παίρνουμε λοιπόν το pinpointer και μας το επικεντρώνει στα σκαμμένα πολύ γρήγορα. Pinpointer. Με 35 ευρώ. GP Pointer, διαλέγετε το χρώμα εσείς. Το κέρμα το ανιχνεύει στους 4 πόντους το διεύρο και ένα μεγάλο αντικείμενο όπως το κυβότιο στους 12 πόντους. Θέλετε κάτι πιο δυνατό? Έχουμε το Sticker Tech, ένα κεντρίδι, πολύ πιο λεπτό και πολύ πιο μακρύ για να μπαίνει σε αυτές τις τρύπες και να έχει καλύτερη πρόσβαση και καλύτερο βάθος. Sticker Tech, 60 ευρώ, 2 ευρώ και 7 εκατοστά και μεγάλο αντικείμενο σαν κυβότιο στα 20, 60 ευρώ. Θέλετε κάτι πιο δυνατό?
της Quest, το Exporter Land, κλασικό, αξεπέραστο όμως, είναι στα 100 ευρώ, 2 ευρώ, γύρω στους 9 με 10 πόντους, 9 πόντους, και μεγάλο αντικείμενο κυβότιο στα 25 εκατοστά. Και αν θέλετε κάτι αδιάβροχο και φορτιζόμενο, να μην αλλάζετε μπαταρίες, πάμε στη XP το V4, συνδυασμός ελαστικού και πλαστικού εδώ. Μπαίνει και μέσα στο νερό, δεν θα χαλάσει. Βάθος για το κυβότιο 30 πόντι. Κρατήστε το. Και στο κέρμα είμαστε περί τους 10 πόντους. Και αν θέλετε κάτι δυνατότερο ακόμα, υπάρχει το XP το Mi 6, το οποίο συνδέεται ασύρματα με αυτά τα εργαλεία εδώ, Oryx, W6 Master, Deus 1, Deus 2, συνδέεται ασύρματα. Το έχω συνδέσει ασύρματα, μπείτε στο κανάλι μας στο YouTube, XP Pinpointer Mi 6 δοκιμή. Κυβότιο πυρομαχικών πόσο? 50 πόντους με τη μεσούρα, 50 πόντους αυτό το κυβότιο, συνδεδεμένο. Και το κέρμα στους 13 με 14. Και το Quest Exporter Max, εδώ. Όσοι θέλουν να κάνουν έρευνα με το pinpointer, δεν το θέλουν δηλαδή για λόγους για να βοηθάει τον ανιχνευτή τους να βρουν το στόχο γρήγορα, θέλουν να ψάχνουν αυτόνομα μόνο με το pinpointer, αυτό είναι η καλύτερη επιλογή. Είναι το μόνο pinpointer της αγοράς που έχει διαχωρισμό μετάλλων σε οθόνη ψηφιακά. Επιλογές μενού. Το σίδερο έχει άλλο ήχο, άλλη ένδειξη στην οθόνη και άλλο χρώμα εδώ στα LED. Κόκκινο-πράσινο, άκτιστο γενές μέταλλο. Αδιάβροχο κι αυτό. Εκτός του ότι έχει την πρωτιά ότι κάνει διαχωρισμό μετάλλων, έχει και άλλες πρωτιές. Αν το ανοίξω εδώ, είναι πολύ καλά σφιγμένο. Δεν θα τα καταφέρω απόψε. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, αν το ανοίξουμε, θα δούμε βίσμα στο οποίο μπορούμε να βάλουμε ακουστικό. Έχετε δει άλλο pinpointer να μπορεί να πάρει ακουστικό? Άλλο pinpointer να έχει οθόνη να κάνει διαχωρισμό μετάλλων? Αντιολυσθητική λαβή εδώ, για να μην γλιστράει από τα χέρια μας, ακόμα και όταν είναι πολύ βρεγμένα. Αυτό είναι στα 170 ευρώ που μας ρωτάνε. 170 ευρώ. Και μπορούμε να το φτάσουμε στο κυβότιο οριακά στους 35 πόντους και ένα κέρμα θα βγει πάνω από τους 10 πόντους. 1-2 ευρώ είναι 10 συν, πιο μεγάλα νομίσματα θα πάνε και λίγο παραπάνω. Τα δύο πιο πρόσφατα βιντεάκια μας που έχουν ανέβει είναι με το συγκεκριμένο που μπορείτε να δείτε. Θέλω να δώσω δωράκι ένα καπέλο. Και ρωτάω, πότε ξεκίνησε το κατάστημά μας, ποια χρονιά? Έχουμε 2 λάθος απαντήσεις. Τις λάθος απαντήσεις δεν τις αναφέρω. Ναι. Λοιπόν, προχωράμε. Όποιος απαντήσει πρώτος ποια χρονιά ξεκίνησε η αντιπροσωπεία ανιχνευτές μετάλλων Κυρίτσης, εσείς μπορείτε να το ψάξετε και να το βρείτε, αλλά θέλω την πρώτη σωστή απάντηση. Θα κερδίσει αυτό το καπελάκι εδώ. Παλμικοί ανιχνευτές. Αυτά εδώ που βλέπετε είναι δίσκοι. Βλέπετε δίσκο 1 μέτρο και 28, δίσκο 2 μέτρα, 2,5 μέτρα δίσκο. Αυτό λοιπόν το ποινίο, στην ουσία είναι ένα καλώδιο. Εδώ να σας δείξω. Και φτιάχνουμε εμείς το δίσκο μας, στεβίζοντας το καλώδιο σε ένα σκελετό. Οι ανιχνευτές που το κάνουν αυτό είναι παλμικοί, όπως και το Geosynthesys X3. Αυτό το μηχάνημα το κατασκευάζουμε εξ ολοκλήρου εδώ στην Ελλάδα. Έχει γίνει πολύ καλή μελέτη 2 ετών. Η δοκιμή εδώ βάθους που κάνουμε και το air testing και στο κανάλι μας στο YouTube πολλές δοκιμές και με κρυμμένα φαμμένα αντικείμενα. Αυτό το πλαίσιο έχει διάμετρο 1 και 28, το αφήνουμε κάτω στο χώμα, μηδενίζουμε το μηχάνημα και το κουτάκι αναψυχρικών το αρχίζει από το 1,65. Βρείτε εσείς παλμικό ανιχνευτή με τελάρο, θα κάνετε αυτή τη δοκιμή, τελάρο κάτω στο χώμα και κουτάκι στο 1,65. Πολύ καλή απόδοση. Μπορούμε να φτιάξουμε διαφορετικά μεγέθη και σχήματα τελάρου. Γιατί επιλέξαμε το στρογγυλό σχήμα? Γιατί δίνει καλύτερο βάθος, εστιάζει καλύτερα. Συγκριτικά με τα τετράγωνα τελάρα. Εδώ το μέγεθος κυβωτίου πυρομαχικών πολύ καλό σήμα στα 2 μέτρα και οριακά και στα 2,20, 2,30, 2,40. Αν είσαι καλός χειριστής, θα το ακούσεις μέχρι εκεί. Είναι καταπληκτική απόδοση. Δεν νομίζω ότι υπάρχει περίπτωση να σκάψει κανείς τόσο βαθιά. Καλείται και τους πιο απαιτητικούς. Ο ανιχνευτής είναι πολύ δυνατός και πανεύκολος. Τον ανοίγουμε, μηδενίζει μόνος του. Όταν ψάχνουμε πού και πού, πατάμε το κουμπάκι εδώ για να μηδενίσουμε. Δεν θέλει τίποτα άλλο. Έχουμε κάποια ερώτηση? Έχουμε μία ερώτηση που λέει αν κατοικούμε Γερμανία,
πώς γίνεται το να στείλουμε έναν ανιχνευτή από εδώ στη Γερμανία, αν περνάει τελωνείο και όλο αυτό που γίνεται. Έχουμε στείλει σε πολλούς φίλους μας στη Γερμανία και προσωπικούς μου φίλους μηχανήματα Quest, F30, Xpideus. Θα προσφέρω δωρεάν έξοδα αποστολής μέσω DHL. Η τιμή θα είναι ακριβώς όσο πωλείται το μηχάνημα εδώ στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει κάποιο τελωνείο, θα έρθει στην πόρτα σας με DHL. Μετά από μία μέρα, αφού κάνετε την παραγγελία. Δεν μπορεί να γίνεται η καταβολή στη Γερμανία. Θα σας δώσω κάποιο τραπεζικό λογαριασμό να κάνετε πληρωμή. Και αν είναι νωρίς το πρωί, θα φύγει και την ίδια μέρα. Αν την επόμενη μέρα και θα παραλάβετε εσείς τη μεθεπόμενη. Σας ευχαριστώ για το ενδιαφέρον και ευχαριστώ που στηρίζετε την Ελλάδα. Έχω πολλούς φίλους από Γερμανία που έχουν αγοράσει μηχανήματα από εμάς εδώ. Δεν έχουμε διαφορά στη τιμή, αλλά πάλι είναι η τιμή μου αυτή. Και σας ευχαριστώ δηλαδή που προτιμάτε την Ελλάδα και δεν αγοράζετε το μηχάνημα από τη Γερμανία. Σε κάποια μηχανήματα ίσως να είμαστε και λίγο φθηνότεροι, ακριβότεροι πάντως δεν θα μας βρείτε ότι είμαστε. Το μαγαζί βρίσκεται Αθήνα, Λεωφόρος Αθηνών 193 στο Χαϊδάρι. Υπάρχει διεύθυνση και στο προφίλ μας. Έχουμε κάποιες ερωτήσεις, ωστόσο έχουν έρθει κάποιες σωστές απαντήσεις σχετικά με το πότε ήταν η πρώτη χρονιά. Ναι. Η πρώτη σωστή απάντηση όμως είναι από τον κύριο Τσαρδάκα. Ο φίλος μας. Εντάξει, εσύ τα ξέρεις. Λοιπόν, θα περάσουμε στη δεύτερη. Λοιπόν, κοίταξε. Δεν θέλω να το κόψω την τύχη του. Εκτός αν το θέλει ο ίδιος, αλλά ο πρώτος επιλαχόντας ποιος είναι? Επιλαχόντας είναι ο κύριος Γιώργος Κολέτης. Έχει κάνει και αρκετά σχόλια μέχρι στιγμής. Κοίταξε, για να είμαστε δίκαιοι, ακριβοδίκαιοι, ένα θα πάει στο Γιώργο τον Τσαρδακά και το δεύτερο θα πάει στον φίλο μας, τον κύριο Κολέτη. Ναι, ναι. Λοιπόν, συγχαρητήρια. Λέει ο κύριος Τσαρδακάς να πάει, λέει, στον επόμενο. Θα πάει στον επόμενο, θα πάει και σε σένα όμως. Τώρα μην με συγχύζεις. Λοιπόν, εντάξει. Λοιπόν, συγχαρητήρια κύριε Κολέτη. Το κατάστημα Ανιχνευτές Μετάλλων Κυρίτσης ξεκίνησε για πρώτη φορά. Έχω δείξει και την έναρξη σε ένα επαιτειακό βιντεάκι 25 χρόνων. Την έναρξη στην εφορία. Το 2021 είχαμε συμπληρώσει 25 χρόνια στην αγορά. Και ξεκινήσαμε πωλήσεις αντιπροσωπεία ανιχνευτών μετάλλων στην Ελλάδα το μακρινό 1996 στο κατάστημα στην Νίκαια. Συγχαρητήρια λοιπόν για τη σωστή απάντησή σας και αυτό το καπελάκι θα σας σταλεί αύριο. Εύχομαι να το χαρείτε, είναι πανέμορφο, σήμερα μας ήρθαν και για αυτό το λόγο ήθελα να κάνω αυτό το δωράκι. Θέλω να κάνω και ένα δεύτερο δωράκι. Να πούμε κάποιες ερωτήσεις ή να περάσουμε στο δώρο μέχρι να μας απαντήσουν? Να πούμε τις ερωτήσεις πρώτα. Ωραία. Και να κάνουμε και το δεύτερο δωράκι και να κλείσουμε. Ρωτάνε, θέλω να μάθω τους τρόπους απόκτησης ενός ανιχνευτή. Λοιπόν, τον ανιχνευτή μπορείτε να τον αγοράσετε. Δεν χρειάζεται κάτι το ιδιαίτερο. Απλά να ξέρετε ότι για να είσαστε καλυμμένοι για τη μεταφορά, για την κατοχή του, είναι μια αίτηση η οποία πάει στο Υπουργείο Πολιτισμού. Σας τη δίνω με την αγορά να την κάνετε εσείς. Αν θέλετε να την κάνουμε και εδώ αυτομάτως για την κατοχή. Για την νόμιμη μεταφορά μπορούμε να την κάνουμε με την αγορά. Είτε έρθετε στο κατάστημα, είτε το παραλάβετε το μηχάνημα και θέλετε να γίνει αυτή η αίτηση από εμάς, με καλείτε και τη φτιάχνουμε εδώ επί τόπου για σας την κοινοποιώ. Και κάθε χρόνο πρέπει να κάνετε αυτή την ανανέωση. Στέλνετε αυτή την αίτηση μέσω email, δηλαδή στο Υπουργείο Πολιτισμού. Έχετε η άδεια κατοχή στο σπίτι και ανανεώνετε την κατοχή για την νόμιμη μεταφορά του μηχανήματος. Έχουμε και σελίδα νομοθεσίας στο e-shop μας, έτσι, και στο YouTube μπορείτε να το δείτε το βίντεο Ανιχνευτές Μετάλλων άδεια κατοχής, άδεια χρήσης. Έχουμε κάποια άλλη ερώτηση? Ναι. Υπάρχει ένα σχόλιο που λέει: βλέπουμε και άλλα μηχανήματα στο πλάνο. Κάναμε μια ξενάγηση. Τα δείξαμε όλα τα μηχανήματα στην αρχή του live. Ναι. Ωστόσο, σχεδόν για όλα υπάρχει κάποιο βίντεο στο λογαριασμό μας που μπορείτε να δείτε. Έχουμε και το κορυφαίο Lawrence Z2, έτσι. Κορυφή στα παλμικά, δουλεύουμε τα τελά αυτά εδώ. Για αυτόν που τα θέλει όλα σαν βάθος. Έχουμε και ανιχνευτές εδώ ραβδοσκοπικούς και ηλεκτρονικούς ραβδοσκοπικούς. Εδώ έχουμε μια πολύ αξιόλογη
καινοτομία, η οποία είναι το Icon Data 2. Τι είναι αυτό? Είναι ένα ασύρματο μηχάνημα, το οποίο συνδέεται ασύρματα με το κινητό τηλέφωνό σας και παίρνει το σήμα του ανιχνευτή, αυτό που ακούμε εμείς σαν ήχο, και το μετατρέπει σε εικόνα. Δηλαδή, βλέπετε ότι ο στόχος έχει, ας πούμε, κάποιο λόγο. Είναι κάτι μακρόστιμο, είναι κάτι μικρό, είναι κάτι μεγάλο. Είναι σε άμεσο χρόνο μετατροπή του ήχου σε εικόνα. Το φοράμε εδώ, κλέβει το σήμα από τον ανιχνευτή και μας δείχνει στο κινητό μας τηλέφωνο μέσα από μια εφαρμογή, κάνει καταγραφή δεδομένων. Μπορούμε να υπολογίσουμε το μέγεθος, τον όγκο του αντικειμένου, το βάθος του, με τους παλμικούς ανιχνευτές. Εδώ έχουμε το Rayfinder, είναι ένας ηλεκτρονικός αποστατικός ανιχνευτής, ο οποίος είναι γεννήτρια συχνοτήτων, συνδέεται εδώ με τη γύρωσή του, την οποία βλέπετε. Έχουμε και βιντεάκια στο κανάλι μας στο YouTube. Αποστατικός ανιχνευτής. Τα δουλεύουμε αυτά τα εργαλεία όταν έχουμε συγκεκριμένες πληροφορίες, ψάχνουμε να βρούμε κάτι κρυμμένο σε έναν χώρο που είναι μεγαλούτσικος, δεν ψάχνετε με τον ανιχνευτή μας. Έχουμε εδώ ένα πιο compact αποστατικό μηχάνημα, το X-Fighter. Να μιλήσω λίγο για την τεχνολογία του. Εδώ είναι η λαβή, όπως βλέπετε. Θα βρείτε στην αγορά αποστατικούς ανιχνευτές. Γιατί να επιλέξετε X-Fighter? X-Fighter επιλέγεται γιατί είναι πιο ευαίσθητος. Το κινητό μέρος, όπως θα δείτε, δεν είναι όλη αυτή εδώ η κονσόλα. Το κινητό μέρος είναι η κεραία. Οπότε αυτό το οποίο κινείται για να μας δείξει το στόχο είναι το πιο ελαφρύ, όχι το πιο βαρύ. Έχει καλύτερη ευαισθησία έτσι. Αυτό το μηχάνημα ξεκινάει και μας κάνει ground balance. Για να το ρυθμίσουμε με το έδαφος να σβήσει τα ψεύτικα σήματα, κρατήστε το αυτό. Το κινητό μέρος είναι το ελαφρύ, όχι το βαρύ, δεν περιστρέφεται εδώ η κονσόλα. Κάνει απόρριψη εδάφους και οι συχνότητες εδώ στη μνήμη του δεν είναι κλειδωμένες. Γιατί υπάρχουν αποστατικοί ανιχνευτές που σου λένε: OK, πατάς ένα κουμπί ψάχνω χρυσό, πατάς ένα κουμπί ψάχνω ασύνη, αλλά τα μέταλλα λοιπόν είναι κράματα, έχουν συχνότητες και δεν μπορούμε σε μία συχνότητα μέσα να βάλουμε, παράδειγμα, όλα τα κράματα του χρυσού, όλες τις κατηγορίες του ασημιού. Πρέπει να έχουμε ευκρίνεια να μπορούμε να παίζουμε εμείς με τη συχνότητα. Λοιπόν, το καπελάκι το δώσαμε για να κλείσω το σημερινό live και αν έχουμε κάποια ερώτηση φυσικά θα την απαντήσουμε. Θα δώσω αυτή τη θήκη εδώ πέρα κινητού τηλεφώνου, XP. Είναι και αυτή κάτι το ποιοτικό, όπως βλέπετε. Μπορεί να μπει το κινητό σας τηλέφωνο ή το τηλεχειριστήριο των ασύρματων ανιχνευτών, αν έχετε κάποιο στην κατοχή σας. Η θήκη λοιπόν κινητού τηλεφώνου της XP. Στον πρώτο, ο οποίος θα μας απαντήσει ποιο είναι το pinpointer στην αγορά, το μόνο pinpointer στην αγορά, το οποίο κάνει διαχωρισμό μετάλλων σε οθόνη και μπορεί να κάνει κατάδυση έως 5 μέτρα. Όχι διαχωρισμό μετάλλων απλά στον ήχο, να έχει οθόνη, ενδείξεις, και να μπορεί να καταδειχθεί έως 5 μέτρα. Θήκη κινητού XP λοιπόν για αυτόν που θα μας δώσει την πρώτη σωστή απάντηση. Quest λένε, πιο συγκεκριμένο όμως ποιο Quest. Τι Quest, okay. Έχουμε και Scuba Detector Pro. Quest, ποιο Quest? Αν είναι Quest, πείτε μου το μοντέλο. Ο τελευταίος που έδειξες λένε. Θέλουμε ακριβώς μοντέλο να... Δεν πάει έτσι. X-Pointer, είμαστε κοντά. Είμαστε κοντά, αλλά δεν είναι η σωστή απάντηση. Το Quest Pinpointer. Οκ, αλλά έχει κάποιο μοντέλο. Πλησιάζουμε. Quest Pinpointer ξέρω το 3-4. Max Pointer, πάμε λίγο πιο σωστά. Είσαστε πολύ κοντά. Δεν μπήκαμε ακριβώς στο θέμα. Λοιπόν, θήκη κινητού XP 8 ευρώ και σας περιμένει. Ποιοτική, σκληρή. Βλέπετε εδώ. Τι σημαίνει καλή ποιότητα. Quest X-Pointer. Πάμε λίγο ακόμη, έχουμε. Το πλησιάσαμε κάθε φορά. Πώς λέγεται λοιπόν το pinpointer στην αγορά, το μόνο που κάνει κατάδυση μέχρι 5 μέτρα και κάνει διαχωρισμό μετάλλων σε οθόνη, όχι στον ήχο. Είχε οθονούλα, μενού επιλογών και αυτά. Συνδυαστικά λοιπόν αυτά τα χαρακτηριστικά δεν τα δίνει κανένα άλλο pinpointer. Ο οποίος απαντήσει πρώτος κερδίζει τη θήκη κινητού XP. Θήκη κινητού και θήκη τηλεχειριστηρίου του ανιχνευτή. Έχει δύο θικούλες εδώ, θα σας το δείξω. Εδώ μπαίνει το τηλεχειριστήριο του XP, στην πρώτη εδώ υποδοχή και βλέπετε είναι και αδιαβροχοποιημένο, δεν περνάει νερό εδώ. Και στη δεύτερη θέση εδώ μπαίνει το κινητό σας τηλέφωνο. Βλέπετε τι καλή ποιότητα έχει. Είστε πάρα πολύ κοντά, μερικοί απλώς δεν το λέτε ακριβώς σωστά. Ναι, εγώ θα ήθελα να κλείσω το live. Θέλουμε να το πούμε σωστά. Αυτό που έχει 170 ευρώ, ναι, αλλά πώς λέγεται. Ναι,
Ναι, βέβαια. Θα πρέπει να το απαντήσετε. Εγώ σωστά. θα να με το δώσω. Θέλουμε μια σωστή απάντηση. Ναι, αλλά δεν πρέπει και να συνεχίσουμε. Έτσι. Σας ευχαριστώ που ήσασταν κοντά μας στο σημερινό live, το πρώτο live στο TikTok. Ευχαριστώ για τη συμπαράστασή σας. Θα γίνουν και άλλα live, μπορείτε να υποβάλλετε ερωτήσεις. Θα ήταν πιο συνετό το κάθε live να έχει παρουσίαση και ενός συγκεκριμένου μηχανήματος ή προϊόντος ανίχνευσης. Τώρα κάναμε μια περιήγηση εδώ σε μερικά, σε ορισμένα. Πριν σας αφήσω, θέλω να υπενθυμίσω ότι πληρώνω αυτή τη θήκη εδώ. Σε αυτό που θα μου πει πώς είναι μάρκα μοντέλο pinpointer στην αγορά, που έχει δυνατότητα κατάδυσης έως 5 μέτρα και έχει διαχωρισμό μετάλλο σε οθόνη. Έχουμε ένα σχόλιο που λέει X-Pointer Max και από κάτω το λέει και πιο ολοκληρωμένο X-Pointer Max It's Quest. Συγχαρητήρια λοιπόν, φίλε μου, και δεις αυτή την πανέμορφη θυπούλα, είναι κόσμημα. Μπορείς να την περάσεις εδώ στην ζώνη σου. Βλέπεις, έχει και αυτά τα πολύ ωραία στηρίγματα εδώ. Και φυσικά, αν έχεις το σακίδιο Backpack 280, αν το έχεις το σακίδιο, βέβαια παρέχεται και δωρεάν εδώ η θήκη, όπως και το τσαντάκι ευρημάτων. Αλλά μπορείς να την παντρέψεις και με το σακίδιο το 240, το πιο οικονομικό, αυτή τη θυπούλα. Να έχεις το κινητό σου τηλέφωνο ή και το τηλεχειριστήριο οποιοδήποτε ασύρματο ανιχνευτή μετάλλων XP. Ευχαριστούμε λοιπόν για τη συμμετοχή σας. Οπότε, συγχαρητήρια για τα δωράκια σας. Πρέπει να κλείσουμε. Τα δύο άτομα, ο Γιώργος Κολέτης και ο Μότος Καρπέτζος, να μας στείλουν μήνυμα εδώ πέρα στο Instagram, direct. Στο Instagram, λέω, στο TikTok. Τη διεύθυνση και το κινητό. Με τα στοιχεία τους για να προβούμε στην αποστολή. Και να στείλουμε τα δωράκια σας αύριο. Σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια, καλό βράδυ. Ό,τι χρειαστείτε για ανιχνευτές μετάλλων, Γιάννης Κυρίτσης. Εδώ και 27 χρόνια κρατιέμαι καλά. 27 τα χρόνια τελικά, όχι 25 που έλεγαν πολλοί. 25 το 2021 γιορτάσαμε. Υπήρχε και το βιντεάκι τότε με μια μεγάλη κλήρωση με πολλά δώρα. Θα το βρείτε στο κανάλι μας 25 χρόνια ανιχνευτές μετάλλων Κυρίτσης. Τώρα πλησιάζουμε στα 27 χρόνια και καλά να μας έχει ο Θεός, καλά να είμαστε. Στα 30 χρόνια θα κάνουμε ένα πολύ μεγάλο giveaway. Σας το χρωστάω και θα με ευχαριστήσει πάρα πολύ. Λοιπόν, καλό σας βράδυ, καλή συνέχεια. Κλείνουμε και εμείς τώρα. Να πάμε στο σπίτι μας εκεί να ησυχάσουμε, να ηρεμήσουμε, να φάμε λιγάκι και να ασχοληθούμε φυσικά και με οτιδήποτε εκκρεμότητα που δουλεύω κάθε μέρα στον υπολογιστή. Ό,τι χρειαστείτε, ρωτήστε με. Απαντάω εγώ προσωπικά, όχι ένας υπάλληλος. Καλό σας βράδυ.